Ο γιος μου μίλησε χωρίς να με κοιτάξει στα μάτια. Από τώρα και στο εξής, μάνα. Η τράπεζα θα πάρει τη σύνταξή σου και θα την πηγαίνει κατευθείαν στο λογαριασμό μου με πάγια εντολή. Εσύ δεν χρειάζεσαι χρήματα. Το μόνο που χρειάζεσαι πλέον είναι ένα μέρος για να πεθάνεις. Και το κουτάλι που κρατούσα στο χέρι μου έπεσε. Ο ήχος που έκανε από το πάτωμα ήταν που έσπασε τη σιωπή που ακολούθησε αυτό που είπε. Προσπάθησα να απαντήσω, όμως που να τα βρω τα λόγια. Κόλλησαν στο λαιμό μου. Ο Έκτορας, ο γιος μου, δεν σήκωσε καν το βλέμμα του. Συνέχιζε να παίζει με το κινητό του. Μου μιλούσε, λες και μιλούσε σε έναν άγνωστο. Κατάλαβα για πρώτη φορά στα 70 μου χρόνια ότι ο ίδιος μου ο γιος είχε διαγράψει την ύπαρξή μου από τη ζωή του. Ξέρω κατάπια. Μάζεψα το κουτάλι που μου έπεσε και προσπάθησα να συγκεντρωθώ στο φαΐ που ετοίμαζα για τους δυο μας. Εκείνο το βράδυ το ρολόι έδειχνε 11 και εγώ έμεινα καθισμένη στο σκοτάδι της τραπεζαρίας. Η σιωπή ήταν βαρύτερη από τα χρόνια. Άκουγα από μακριά το γέλιο της Βερόνικας, της γυναίκας του στο υπνοδωμάτιο. Αυτή η γυναίκα είχε καταφέρει αυτό που ούτε η φτώχεια ούτε και η χειρία είχαν καταφέρει. Να αφαιρέσει από το γιο μου κάθε ίχνος συμπόνιας. Από τότε που παντρεύτηκαν όλα άλλαξαν. Το σπίτι που κάποτε ήταν καταφύγιο έγινε φυλακή. Μερικές φορές όταν την ακούω να γελάει θυμάμαι την πρώτη φορά που την είδα. Ήταν νέα, όμορφη, με εκείνους τους ψεύτικους τρόπους που κρύβουν την υπεροψία. «Ο γιος σας έχει μεγάλη καρδιά, κυρία», μου είχε πει εκείνο το απόγευμα ενώ σερβίριζα τον καφέ. Πού να ξέρα ότι χρόνια αργότερα θα ήταν αυτή που θα τον έπαιρνα από μένα κομμάτι. Εκείνο το βράδυ λοιπόν δεν είναι ότι άναψα το φως της κρεβατοκάμαρας σε έναν αέρα που μύριζε υγρασία και θλίψη. Πάνω στο κομοδίνο μου βρισκόταν η φωτογραφία του Έκτορά μου όταν ήταν 8 ετών, χαμογελαστός και κουτσοδότης, αγκαλιάζοντας ένα αδέσποτο σκυλάκι που είχαμε σώσει οι δυο μας. Ήταν η ζωή μου. Δούλεψα 40 χρόνια ως δασκάλα δημοτικού, ξυπνώντας πριν την αυγή, ράβοντας τα δικά μου φορέματα και αποποιούμενη κάθε απόλαυση για να του προσφέρω το καλύτερο. Και τώρα δεν με φώναζε καν μάνα. Τα δάκρυα με έκαιγαν, όμως δεν τ' άφησα να πέσουν. Σε αυτή την ηλικία μαθαίνεις ότι το κλάμα δεν βοηθά όταν η καρδιά είναι ήδη ραγισμένη. Το επόμενο πρωί η Βερόνικα με περίμενε στην κουζίνα με ένα χαμόγελο τόσο ψεύτικο που πραγματικά πονούσε. «Πεθερούλα μου, μην πάρεις στραβά αυτό που σου είπε ο Έκτορας. Να σε βοηθήσει θέλει». «Να με βοηθήσει», είπα, «παίρνοντας πώς, τα χρήματά μου?» «Μα ναι, είναι για το καλό σου, βρε. Στην ηλικία σου δεν χρειάζεται τόσα χρήματα. Άλλωστε, ξέρεις, με τα e-banking είναι περίπλοκα τώρα. Κλέβουν, κάνουν. Εσύ δεν είσαι πια σε θέση να αναγνωρίσεις την πραγματικότητα των χρημάτων». Με τα λόγια της να φαίνονται γλυκά, αν και καθένα από αυτά ήταν μαχαιριές. «Μην ανησυχείς, αγάπη μου, πες», της είπα κι άλλα. «Εγώ δεν προσβάλλομαι». Και εκείνη χαμογέλασε. Κατά τη διάρκεια της ημέρας προσποιήθηκα πως όλα ήταν φυσιολογικά. Έστρωσα το κρεβάτι μου, σκούπισα, μαγείρευσα. Στη συνέχεια, ενώ έπλαινα τα πιάτα, μια ιδέα σχηματιζόταν στο μυαλό μου. Χωρίς να φωνάξω και να κλάψω, χωρίς να ζητήσω τίποτα, ήθελα να κάνω κάτι το οποίο δεν θα το περίμεναν ποτέ από εμένα. Πήγα στο δωμάτιό μου και άνοιξα την ντουλάπα, όπου στο βάθος είχα ένα μεταλλικό κουτί. Ένα κουτί που μέσα φύλαγα πράγματα που κανείς δεν θυμόταν. Γράμματα, φωτογραφίες και ένα μικρό γυάλινο μπουκάλι με διαφανές υγρό. Το είχα κρατήσει από συνήθεια, χωρίς κάποιο λόγο. Ήταν ένα μπουκάλι με συμπυκνωμένο χλώριο από την εποχή που καθάρισα το σχολείο που δούλευα. Το έβγαλα, το κοίταξα στο φως. Δεν είχα ακόμα κάποιο σκοπό, αλλά ήξερα ότι εκείνο το βράδυ θα είχε. Όταν έφτασε το απόγευμα, ετοίμασα το δείπνο όπως πάντα.
Είχα φτιάξει ρύζι με κοτόπουλο και ψωμάκι. Ο Έκτορας γύρισε από τη δουλειά με την ίδια απόμακρη έκφραση των τελευταίων μηνών. «Μανά, έκανες τις διαδικασίες με την τράπεζα?» με ρώτησε χωρίς καν να μου πει γεια. «Ναι, γε μου, τις έκανα», του είπα. Φυσικά και είπα ψέματα. «Τέλεια. Θα μιλήσουμε κι εμείς μαζί τους αύριο», μου είπε. Και εγώ κούνησα το κεφάλι χωρίς να πω τίποτα. Κατά τη διάρκεια του δείπνου κουβέντα δεν υπήρχε, παρά μόνο ο ήχος από τα μαχαιροπύρουνα και της τηλεόρασης που έπαιζε στο βάθος. Όταν τελείωσαν πήγαν για ύπνο και εγώ έμεινα για να μαζέψω τα πιάτα και να καθαρίσω το τραπέζι. Η ώρα 12 το βράδυ. Η σιωπή τόσο βαθιά που μπορούσα να ακούσω την αναπνοή μου. Πήγα στην κουζίνα, άνοιξα το ψυγείο και έμεινα να κοιτάζω το φωτισμένο εσωτερικό του, όπου μέσα υπήρχε ένα πιάτο καλυμμένο με αλουμινόχαρτο. Ήταν το αγαπημένο επιδόρπιο του Έκτορα. Και δίπλα μια κανάτα με νερό. Όλα φαινόντουσαν φυσιολογικά. Αν και στο βάθος, κάτω από μια πλαστική μεμβράνη, εγώ έκρυψα κάποια έγγραφα. Ήταν τα έγγραφα των εντύπων που είχε πλαστογραφήσει για να μεταφέρει τη σύνταξή μου. Τα είχα πάρει εκείνο το απόγευμα όταν η Βερόνικα τα άφησε πάνω στο τραπέζι χωρίς να υποψιαστεί ότι θα τα αναγνώριζα. Και τώρα θα ήταν κλεισμένα μέσα στο ψυγείο σε μια σακούλα, όπου εκεί θα υπήρχε και ένα παγωμένο νερό. Ήξερα ότι θα τα έψαχνε την επόμενη μέρα, πιστεύοντας πως όλα ήταν υπό έλεγχο. Εκείνη τη νύχτα προσπάθησα να κοιμηθώ. Κοιμήθηκα λίγο, αλλά για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό ένιωσα ότι ο φόβος μου είχε μετατραπεί σε κάτι διαφορετικό. Δύναμη. Η αυγή έφτασε με τη ρουτίνα της. Βήματα, πόρτες, μυρωδιά καφέ και εγώ καθισμένη στην κουζίνα όταν ο Έκτορας άνοιξε το ψυγείο και όλα μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έγιναν. Πρώτα η σιωπή, μετά ένα δυνατό χτύπημα, ο ήχος του γυαλιού που έπεσε στο πάτωμα και στο τέλος η κραυγή του. Μια κραυγή τόσο δυνατή που έκανε ακόμα και τους στίχους να δονηθούν. Μια κραυγή φόβου και όχι πόνου. Η Βερόνικα έτρεξε. «Μα τι συμβαίνει εδώ?» Ο Έκτορας έδειξε το ψυγείο, τρεμάμενος, γιατί πάνω από το δίσκο τα έγγραφα επέπλεαν σαν παγάκι. Απόλυτα ορατά με την υπογραφή μου δίπλα στη δική του πλαστή. Και πάνω τους ένα σημείωμά μου. «Ποτέ μην υποτιμάς μια μητέρα, ούτε καν όταν θα είναι γριά». Και σηκώθηκα αργά στη συνέχεια και τον κοίταξα στα μάτια και του είπα «Καλημέρα, γε μου, καφεδάκι να σου φτιάξω?» Εκείνος δεν απάντησε, απλώς απομακρύνθηκε, χλωμός, τα χέρια του έτρεμαν. Εγώ για πρώτη φορά μετά από χρόνια χαμογέλασα ξανά καθώς αυτός ο θόρυβος του ψυγείου ακόμα ηχούσε στο κεφάλι μου όταν κάθισα δίπλα στο παράθυρο. Το πρωί κρύο, ο ήλιος αδύναμος που μόλις που φώτιζε τον κήπο. Τα χέρια μου έτρεμαν όχι από φόβο αλλά από κούραση. Ήταν η κούραση μιας ολόκληρης ζωής, από το να έχω δώσει τα πάντα και να έχω μείνει χωρίς τίποτα. Η αντανάκλαση στο τζάμι μου επέστρεψε την εικόνα μιας γυναίκας που δεν αναγνώριζα πια. Τα λευκά μαλλιά, το ρητιδιασμένο δέρμα, τα θαμπά μάτια. Όμως πίσω από αυτό το πρόσωπο ζούσε ακόμα το κορίτσι που ήμουν κάποτε. Αυτό που ονειρευόταν μια οικογένεια, μια ειλικρινή αγάπη, αλλά και ένα παιδί που θα την αγκάλιαζε χωρίς ντροπή. Αυτό που πίστευε ότι η καλοσύνη πάντα αμείβεται. Μα πόσο αφελής ήμουν. Παντρεύτηκα στα 22. Έναν άντρα, ο οποίος είχε ένα χαμόγελο λαμπερό. Δεν είναι ότι είχαμε κάτι. Ήμασταν άφραγκοι. Ζούσαμε σε ένα μικρό σπίτι με ένα παλιό ραδιόφωνο που πάντα έκανε παράσιτα ενώ έπαιζε. Αλλά πάνω απ' όλα ήμασταν ευτυχισμένοι. Θυμάμαι όταν γεννήθηκε ο Έκτορας, ο άντρας μου, να κλαίει σαν μικρό παιδί. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Τα δάκρυά του έπεφταν πάνω στο σώμα του μωρού σαν μια υπόσχεση. Υποσχέθηκε να μας προστατεύει, να μας φροντίζει, να μας αγαπά. Και αλήθεια είναι πως όλα αυτά τα τήρησε μέχρι και την τελευταία μέρα της ζωής του. Πέθανε όμως νέος, πολύ νέος, σε ένα τύχημα στο εργοτάξιο όπου δούλευε. Εγώ ήμουν 36 ετών και ο Έκτορας μου μόλις 10. Εκείνη την ημέρα η αλήθεια είναι πως ο κόσμος χωρίστηκε στα δυο, το πριν και το μετά.
Το πριν μύριζε φρεσκοψημένο ψωμί τις Κυριακές, όπου υπήρχαν και οι βόλτες, τα πάρκα και τα γέλια. Το μετά μύριζε θλίψη, ληξιπρόθεσμους λογαριασμούς, υδρότα, δάκρυα, κρυμμένα όλα αυτά σε ένα μαξιλάρι. Εγώ δούλευα ασταμάτητα. Πρωί πήγαινα σχολείο. Απόγευμα έραβα ρούχα άλλων και τα βράδια έδινα ιδιαίτερα μαθήματα σε παιδιά που χρειαζόταν. Ο Έκτορας ήταν ο λόγος ύπαρξής μου. Κάθε φορά που τον έβλεπα να κοιμάται ένιωθα ότι άξιζε τον κόπο. Έλεγε ότι κάποια μέρα θα μου αγοράσει ένα σπίτι με κήπο για να μην ζω σε αυτή τη μιζέρια και εγώ τον πίστεψα. Ήμουν μάνα και πατέρα συγχρόνως. Ήμουν δασκάλα και γιατρός του συγχρόνως. Ήμουνα οδηγός του και σκιά συγχρόνως. Δεν υπήρχε γενέθλια που να μην έχει τούρτα, ούτε χειμώνας που να μην έχει ρούχα. Μερικές φορές στερεόμουν το φαγητό για να έχει εκείνος γάλα και ψωμί. Θυμάμαι μια νύχτα που μου τρύπησαν τα παπούτσια και πήγα στη δουλειά με τρύπια παπούτσια την επόμενη μέρα. Εκείνος δεν το έμαθε ποτέ αυτό. Ο γιος μου, ο μικρός Έκτορας, κάθε φορά που γύρναγα με αγκάλιαζε σφιχτά, που νόμιζα ότι δεν θα με άφηνε ποτέ. Δεν ξέρω πότε άρχισε να αλλάζει. Ίσως όταν βρήκε την πρώτη του δουλειά. Δεν με κοίταζε πια με τον ίδιο τρόπο, δεν μου ζητούσε πια συμβουλές. Κι εγώ, ανόητη όπως πάντα, νόμιζα ότι ήταν μέρος της ορίμανσής του. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο. Μια υπερηφάνεια που είχε κατασταθεί στα μάτια του. Μια περιφρόνηση που δεν καταλάβαινα. Σταμάτησε να με φυλά στο μέτωπο. Σταμάτησε να μου λέει για τη ζωή του. Άρχισε να ντρέπεται για μένα. Η πρώτη φορά που πόνεσα πραγματικά ήταν στο γάμο του, καθώς η Βερόνικα, κακά τα ψέματα, ήταν υπέροχη. Δεν το αρνούμε. Αλλά κατά τη διάρκεια της τελετής, όταν ο πάτερ του ζήτησε να πει 2 λόγια για τους γονείς, ο Έκτορας κοίταξε μόνο τη μητέρα της Βερόνικας. Δεν είπε για μένα ούτε μία λέξη. Δεν έριξε ούτε ένα βλέμμα. Ήταν σαν να μην υπήρχα. Όπου μετά στη δεξίωση με βάλαν σε ένα τραπέζι στο βάθος, δίπλα στην τουαλέτα, μακριά από όλους. Η Βερόνικα, θυμάμαι, με είχε αγκαλιάσει όταν έφευγαν προσποιούμενοι στοργοί και μου είχε πει «Υπόσχομαι να τον φροντίζω, εσύ έχεις κάνει αρκετά». Αυτά τα λόγια διαπέρασαν την ψυχή μου. «Μα έχεις κάνει αρκετά». Δηλαδή ήταν ο κομψός τρόπος της για να μου πει ότι ήμουν περιττή. Από τότε ήταν που μου φερόταν σαν να είμαι ένα παλιό έπιπλο που καταλαμβάνει χώρο, σαν μια ανάμνηση που ενοχλεί. Μετά το γάμο ήρθαν τα χρόνια της σιωπής. Ο Έκτορας σχεδόν δεν μου τηλεφωνούσε. Όταν το έκανε ήταν για να μου ζητήσει χρήματα ή για να με ρωτήσει αν μπορούσα να πουλήσω το οικόπεδο του πατέρα του. Εγώ πάντα έλεγα ναι, γιατί πίστευα ότι αυτό θα τον έκανε ευτυχισμένο. Και κάθε φορά που του έδινα κάτι, πίστευα ότι αγόραζα ξανά την αγάπη του. Ποτέ δεν έμαθα ότι η αγάπη δεν αγοράζεται, αλλά ούτε ζητιανεύεται. Ποτέ δεν έμαθα ότι η αγάπη δεν μπορεί να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, δικιά σου. Η Βερόνικα βέβαια ήταν αυτή που είχε την ιδέα τώρα να μετακομίσει μαζί μου όταν πούλησαν το διαμέρισμά τους, καθώς είπε ότι έτσι θα με συντρόφευαν στα γυρατιά μου. Εγώ αφελής δέχτηκα. Νόμιζα και το είδα σαν μια ευκαιρία να ξαναφτιάξουμε τη σχέση μας. Αλλά αυτό που έκαναν ήταν να εγκατασταθούν σαν να είναι οι ιδιοκτήτες του σπιτιού. Να αλλάξουν τα έπιπλά μου, να πετάξουν τα πράγματά μου, αλλά και να μετατρέψουν το σπίτι μου σε ένα πεδίο μάχης όπου η φωνή μου δεν είχε καμία αξία. Τον πρώτο μήνα μαγείρευα για τους 3 τους. Για μένα, για εκείνους. Μετά όμως μου απαγόρεψαν να χρησιμοποιώ την κουζίνα γιατί δημιουργούσα καταστασία. Μερικές φορές μάλιστα μου έδιναν ένα πιάτο κρύο φαγητό. Μου το έφερναν στο δωμάτιο. Και όταν κάποια στιγμή παραπονέθηκα για αυτή την κατάσταση, ο γιος μου είπε «Μανά, μη γίνεσαι δραματική. Το βλέπεις, δεν μπορείς πια να κινείς όπως παλιά. Λες και τα γυρατιά είναι ασθένεια». Αυτή όμως ήταν η ζωή μου για χρόνια. Σιωπή, υποταγή, υπακοή. Μέχρι που εκείνο το πρωί έφτασε και εκείνος μου πήρε τη σύνταξη. Μέχρι εκείνη τη στιγμή που ο γιος μου με έσβησε από τον κόσμο με μια μόνο φράση
Αλλά κάτι έσπασε μέσα μου, κάτι που κοιμόταν για δεκαετίες και αυτό το σπάσιμο μετατράπηκε σε φωτιά. Από εκείνη τη νύχτα του ψυγείου νιώθω κάτι παράξενο. Μια νέα ηρεμία, γιατί δεν κλαίω πια για ό,τι έχασα, αλλά για ό,τι πρόκειται να ανακτήσω, και αυτή ήταν η αξιοπρέπειά μου. Αυτή η μάνα που ήξερε, αυτή που ζητιάνευε αγάπη, πέθανε την ίδια μέρα που αυτός ο γιος άνοιξε την πόρτα του ψυγείου. Αυτή που θα μείνει τώρα θα είναι μια γυναίκα που έμαθε ότι η αγάπη δεν πρέπει να πονά και ότι υπάρχουν σιωπές πιο ισχυρές από οποιαδήποτε κραυγή. Μερικές φορές με κοιτάζω στον καθρέφτη και ψιθυρίζω ότι κανείς δεν θα μου πάρει ξανά αυτό που μου ανήκει. Βέβαια το λέω χωρίς να τρέμω, με σταθερή φωνή. Γιατί αν έμαθα κάτι μετά από 70 χρόνια, είναι ότι δεν υπάρχει χειρότερη προδοσία από αυτή ενός γιου που ξεχνά τη μητέρα που του έμαθε να αγαπά. Και αυτό το μάθημα σκοπεύω να του το αποδώσω σύντομα. Γιατί μετά το περιστατικό με το ψυγείο, το σπίτι φάνηκε να γίνεται ένα ναρκοπαίδιο. Φωνές δεν υπήρχαν, όμως υπήρχαν τα βλέμματα, αυτά τα περίεργα. Η Βερόνικα δεν μου μιλούσε και όταν το έκανε ήταν μόνο για να μου δώσει εντολές. Ο Έκτορας προσποιούνταν ότι ήταν ήρεμος, αλλά κάθε του κίνηση φαινόταν και μια απειλή. Μπορούσα να νιώσω την οργή του να βράζει κάτω από το δέρμα του. Μια σιωπηλή και κρύα οργή. Ένα απόγευμα μάλιστα τον άκουσα να μιλά στο τηλέφωνο. «Όχι, δεν συμβαίνει τίποτα». «Είναι γριά, μωρέ, το έχει χάσει το μυαλό της, άστην». Κι εγώ σάστησα. Μα μιλάει έτσι για μένα. Αυτές οι λέξεις σβήνουν όλη μου την ιστορία. Τα χρόνια δουλειάς μου, τις αναμνήσεις μου. Αυτές οι λέξεις με κάνουν μια ξένη προς αυτόν. Εκείνο το βράδυ όμως ήταν που μου πήραν και τα κλειδιά του σπιτιού, καθώς η Βερόνικα με πλησίασε με εκείνο το συνήθες γλυκό της τόνο και μου είπε «Δώστα, είναι καλύτερα έτσι, γιατί τελευταία σε έχω παρατηρήσει. Αποσπά την προσοχή σου και αφήνεις την πόρτα ανοιχτή. Μην έχουμε κανένα ατύχημα τώρα». Ατύχημα. Έτσι αποκαλούσαν την ελευθερία μου, σκέφτηκα. Και από τότε οι μέρες μου έγιναν αργές. Έτρωγα μόνη μου πρωινό. Το ψωμί προφανώς μπαγιάτικο και ο καφές ξαναζεσταμένος. Ενώ αυτοί έτρωγαν πλουσιοπάροχα, γελούσαν, σχεδίαζαν ταξίδια, μιλούσαν για πράγματα που δεν περιείχαν πια το όνομά μου. Μερικές φορές τους άκουγα από το δωμάτιό μου γιατί οι φωνές τους ήταν τόσο δυνατές. Περνούσα τις ώρες μου κοιτάζοντας από το παράθυρο. Από εκεί μπορούσα να δω όμορφα λουλούδια που μπορεί να είχαν στο δρόμο οι γείτονες. Κάθε φορά που τα έβλεπα έλεγα στον εαυτό μου «Αν τα λουλούδια παραμένουν όρθια μετά από τόσα χρόνια που τα κοιτώ, μπορώ κι εγώ να το κάνω». Ένα απόγευμα η πόρτα χτύπησε. Ήταν η Ελένη, η γειτόνισσά μου. Ήταν στην ηλικία μου. Ήταν η ίδια γυναίκα που με είχε βοηθήσει όταν είχε γεννηθεί ο Έκτορας και όταν είχε πεθάνει ο άντρας μου. Και γενικά ήταν η γυναίκα που με βοηθούσε όταν η ζωή πονούσε πολύ. «Φιλενάδα, τι κάνεις? Έχω μέρες να σε δω, είσαι καλά?» «Δεν μπορώ να μιλήσω πολύ», της είπα. «Μου πήραν τα κλειδιά». Και τότε εκείνη με κοίταξε σιωπηλά, καταλαβαίνοντας περισσότερα από όσα θα έλεγα. «Εντάξει», μου είπε, «θα σου αφήσω κάτι στο γραμματοκιβώτιο. Πήγαινε απόψε». Μουρμούρισε και έφυγε. Η νύχτα έπεσε. Όλα ήταν ήσυχα. Κι εγώ αποφάσισα να πάω στο γραμματοκιβώτιο που μέσα βρήκα μικρό υφασμάτινο σακουλάκι. Υπήρχε ένα κινητό, εκείνα από τα παλιά που έχουν φακό, αλλά και ένα χαρτάκι που έλεγε «Σε περίπτωση που χρειαστείς βοήθεια». Πήρα το τηλέφωνο και το έβαλα στο στήθος μου, τρεμάμενη. Δεν θυμόμουν την τελευταία φορά που κάποιος είχε κάνει κάτι τόσο απλό και τόσο ανθρώπινο για μένα. Τις επόμενες ημέρες προσποιήθηκα υπακοή. Απαντούσα σε όλα με ένα χαμόγελο. «Ναι, Βερόνικα, θα πάρω τα χάπια μου». «Ναι, Έκτορά μου», το σβήσα το μάτι της κουζίνας. Άφησα τον εαυτό μου να παρασυρθεί από την ψεύτικη συμπόνια τους, μέχρι που χαλάρωσε η προσοχή τους πάνω μου και η αδυναμία ήταν η μεταμφίεσή μου και πίσω από αυτήν το μυαλό μου δούλευε ασταμάτητα.
Άρχισα να χρησιμοποιώ το τηλέφωνο της φιλενάδας μου τα βράδια. Επικοινωνούσαμε με μηνύματα. «Είσαι καλά?» μου έλεγε. «Ναι», όλα υπό έλεγχο της απαντούσα. Μέχρι που ένα βράδυ της ζήτησα κάτι που δεν ξέρω αν θα το καταλάβει. «Χρειάζομαι μια χάρη», της είπα. Άρχισε να απαντήσει, όμως στο τέλος μου είπε «Ό,τι θες φιλενάδα, πες μου». Και το επόμενο πρωί προσποιήθηκα πως δεν ένιωθα καλά. Κρατούσα το κεφάλι μου και περπατούσα αργά. Τους είπα ότι ζαλίζομαι. Η Βερόνικα τηλεφώνησε στον Έκτορα. «Η μητέρα σου δεν είναι καλά. Αν λιποθυμήσει ή πέσει, δεν ξέρω τι θα κάνω». «Ωραία, μην τη βγάλεις από το δωμάτιο, άστη να ξεκουραστεί», είπε εκείνος. Και έτσι έγινε. Με κλείδωσαν στο δωμάτιο, αφήνοντάς μου δίπλα ένα ποτήρι νερό και ένα δίσκο με φαγητό. «Για το καλό σου», μου είπαν. Εκείνο το δωμάτιο πλέον ήταν το καταφύγιό μου. Στον τοίχο της ντουλάπας, στο φύλλο μέσα, φύλαγα ακόμα κάποια λεφτά τα οποία ήταν για έκτακτη ανάγκη και ήταν χρήματα που δεν τα ήξερε κανείς. Τα βράδια χρησιμοποιούσα το κινητό μου, όχι για να επικοινωνήσω μόνο με τη φίλη μου, αλλά και με έναν παλιόφιλο. «Λοιπόν, πού είσαι εσύ?» μου είπε μια μέρα αφού του έστειλα μήνυμα. «Τι κάνεις?» «Καλά», του είπα. «Θέλω μια βοήθεια να μου δώσεις, αφορά το γιο μου». «Τι συμβαίνει?» μου απάντησε. «Θέλω να αλλάξουμε δικαιούχο του λογαριασμού, να τον βγάλουμε, διακριτικά όμως». «Μα αυτό δεν είναι εύκολο», μου έγραψε. «Το ξέρω ότι δεν είναι, αλλά ξέρεις και τι άνθρωπος είμαι». «Εντάξει, θα το κάνω, δώσ' μου ένα λεπτό». «Μην ανησυχείς, κανείς δεν θα υποψιαστεί τίποτα». Κι έτσι, ενώ εκείνοι κοιμόντουσαν, εγώ ήφαινα τη δικαιοσύνη μου με υπομονή. Η Έλενα μου έφερνε μικρά πράγματα τα οποία συμπλήρωναν το δικό μου παζλ και πράγματα τα οποία με έφερναν πιο κοντά στην αλήθεια αλλά και στην εκδίκηση. Κατά τη διάρκεια της μέρας άκουγα τη Βερόνικα να γελά, να μιλά στο τηλέφωνο, να σχεδιάζει ταξίδια. Μια φορά μάλιστα την άκουσα να λέει «Μόλις πουλήσουμε το σπίτι, έχουμε γίνει Λούις, θα φύγουμε από εδώ». Κι εγώ έσφιξα τα δόντια μου. Ήξερα ότι η φιλοδοξία της θα πρέπει να είναι και η καταστροφή της. Η απομόνωση διήρκησε 3 εβδομάδες, όταν τελικά ο Έκτορας μπήκε ένα πρωί με ένα συμπονετικό ύφος και μου είπε «Μανούλα, πώς νιώθεις?» «Καλύτερα, γιέ μου», του απάντησα. «Πολύ καλύτερα», και εκείνος με κοίταξε με ένα μείγμα ανακούφισης και ήκτου. «Μαμά, αυτό είναι καλό. Η Βερόνικα λέει ότι ίσως θα μπορούσες να πας σε γυροκομείο». «Αν είναι το καλό αυτό για σας και καλύτερο, ναι παιδί μου», φυσικά του απάντησα, χαμηλώνοντας το βλέμμα μου, και είδα το χαμόγελό του να φτάνει μέχρι τα αυτιά. Πίστευε ότι είχε κερδίσει και εγώ ήξερα ότι ήμουν έτοιμη να του το αποδώσω, καθώς εκείνο το βράδυ μου πήραν τα κλειδιά, ναι, αλλά όχι τη λογική. Με έκλεισαν σε ένα δωμάτιο, έκλεισαν το σώμα μου, αλλά όχι την ψυχή. Και ό,τι κλέβει ένα παιδί από φιλοδοξία, μια μητέρα μπορεί να το ανακτήσει με υπομονή. Έσβησα λοιπόν το φως και για πρώτη φορά, μετά από πολύ καιρό, κοιμήθηκα ησύχως. Ήξερα ότι πολύ σύντομα η φυλάκιση θα τελείωνε και ότι όταν εκείνη η πόρτα θα άνοιγε, δεν θα ήμουν εγώ αυτή που θα συνέχισε να είμαι φυλακισμένη, γιατί η σιωπή έχει έναν ήχο που μόνο οι ηλικιωμένοι καταλαβαίνουμε. Δεν είναι απουσία θορύβου, αλλά η παρουσία που κάτι που ετοιμάζεται. Εκείνη την εβδομάδα το σπίτι ήταν πολύ ήσυχο. Ούτε φωνές, ούτε γέλια, ούτε βήματα. Η Βερόνικα και ο Έκτορας μιλούσαν ψιθυριστά. Έκλειναν τις πόρτες και έμειναν ξύπνοι μέχρι αργά και εγώ προσποιούμουν ότι κοιμόμουν, αλλά τα αυτιά μου παρέμεναν ορθάνυχτα στο να ακούσουν σαν κεραίες. Και τότε ήταν που μια νύχτα τους άκουσα. «Δεν μπορούμε να περιμένουμε άλλο, ρε Έκτορα.
Η μητέρα σου δεν θα αντέξει για πολύ. Αν συνεχίσουμε το παιχνίδι, τα χρήματα θα εξαφανιστούν. Έλα τώρα, ηρέμησε ρε γυναίκα. Υπογράφει τα χαρτιά της πόλης και όλα θα είναι δικά μας. Και αν δεν θέλει, άστο, έχω τρόπο. Έχε μου εμπιστοσύνη. Είσαι ίδιος με τον πατέρα σου. Πάντα ξέρεις πώς να πετυχαίνεις βρεάτη με αυτό που θέλεις, του είπε εκείνη και χαμογέλασε. Άστα, ίδιος, αλλά πατέρας μου ήταν και λίγο κουτός, γι' αυτό και πέθανε φτωχός. Ναι, αλλά εσύ αγάπη μου, δεν θα πεθάνεις έτσι, του είπε. Θα κάνεις το σωστό. Και από ό,τι φαίνεται, τα γέλια του συνοικίστηκαν. Ο γιος μου τώρα, άκουγα τον ίδιο μου το γιο να σχεδιάζει να πουλήσει το σπίτι μου, το καταφύγιό μου, το τελευταίο μέρος όπου ο άντρας μου και εγώ μοιραζόμασταν την αγάπη μας. Και την επόμενη μέρα ξύπνησα πρωί. Ετοίμασα καφέ σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Όταν η Βερόνικα μπήκε στην κουζίνα, μου χαμογέλασε και μου είπε «Πεθρούλα, κοιμήθηκες καλά?» «Ναι βρε αγάπη μου», της είπα. «Άστα, σήμερα ονειρεύτηκα τον άντρα μου». «Ναι, τι ωραία». «Ναι, μου έλεγε ότι σύντομα θα είχα επισκέπτες». «Άντε, από πού?» «Από την τράπεζα». Και με κοίταξε περίεργα. «Από την τράπεζα?» «Ναι», της είπα. «Άλλωστε, τι έγινε, όνειρο ήταν». Και χαμογέλασα, ενώ εκείνη την είδα να ξεροκαταπίνει. Ένα ελαφρύ τρέμουλο στο χέρι της πρόδωσε το άγχος. Ήξερα τώρα ότι άρχισαν να με φοβούνται. Το ίδιο απόγευμα χρησιμοποίησα το τηλέφωνο της φιλενάδας, ώστε πήρα το τηλέφωνο που έπρεπε την κλείσει εκείνη, λέγοντας χαμηλόφωνα «Ετοίμασε τα χαρτιά». «Είσαι σίγουρη?» μου είπε. «Ναι, περισσότερο από ποτέ». «Κάντο και δεν θέλω να το μάθει ο γιος μου». Εντάξει, μην ανησυχείς», μου είπε. Κι έτσι έκλεισα το τηλέφωνο με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά. Δεν ήταν φόβος, αλλά αδρεναλίνη. Ήταν η ίδια αδρεναλίνη που είχα νιώσει όταν πήγα τον Έκτορα στο νοσοκομείο για πρώτη φορά όταν ήταν παιδί. Και όταν ο άντρας μου είχε πυρετό και φάρμακα δεν υπήρχαν. Και όταν ο κόσμος με έσπροχνε, εγώ συνέχιζα να στέκομαι όρθια. Ήταν η δύναμη που ξυπνάει μόνο όταν δεν έχεις πια τίποτα να χάσεις. Το βράδυ τους άκουσα να μιλούν. «Και αν η τράπεζα την καλέσει χωρίς προειδοποίηση?» «Έλα, πώς θα το κάνω χωρίς την άδειά μου?» Όχι, αγάπη μου, δεν την εμπιστεύομαι. Αυτή η γριά δεν τη βλέπω για τόσο χαζή όσο φαίνεται. Είναι αδύναμη». «Μα τι είναι αυτά που λες, δεν τη βλέπεις ότι μόλις που περπατά? Πού να έχει ιδέα τι συμβαίνει?» Αυτές ήταν οι κουβέντες που αντάλλαξαν μεταξύ τους. Το επόμενο πρωί, ο Έκτορας τώρα πήγε στη δουλειά και η Βερόνικα έμεινε στο σπίτι. Μου έφερε το πρωινό στο δωμάτιο, μια χειρονομία ευγενική. Σε άλλη εποχή βέβαια, αλλά τώρα μύριζε δηλητήριο μεταμφιεσμένο σε συμπόνια. «Ορίστε βρε πεθέρουλα, πρέπει να τρως καλά». «Αχ, κόρη μου», της είπα, «πολύ ευγενικό εκ μέρους σου». Και εκείνη χαμογέλασε. «Σε λίγες μέρες θα έχουμε καλά νέα», μου είπε. «Ναι, τι είδους νέα?» Από αυτά που αλλάζουν τη ζωή», μου απάντησε και έφυγε. Κι εγώ σηκώθηκα και πέταξα αυτά που είχε στο πιάτο. Δεν εμπιστευόμουν να φάω τίποτα. Το ένστικτό μου δεν με απογοήτευσε ποτέ και έτσι θεώρησα ότι κάτι θα είχαν βάλει μέσα. Το απόγευμα η Έλενα σε μια ανύποπτη στιγμή μου έδωσε ένα φάκελο. Ήταν το έγγραφο που στην ουσία μετέφερε το σπίτι στο όνομά μου, με μια ειδική ρήτρα ότι σε περίπτωση θανάτου θα περνούσε στην ιδιοκτησία ενός ιδρύματος το οποίο φρόντιζε ηλικιωμένες γυναίκες και όχι στο γιο μου ούτε στη γυναίκα του. Και τότε ήταν που ένιωσα τα δάκρυα να τρέχουν στα μάγουλά μου. Εκείνο το βράδυ αποφάσισα να γράψω ένα γράμμα. Το άφησα στο κομοδίνο μου κάτω από τη φωτογραφία του άντρα μου. Αν μια μέρα δεν ξυπνήσω, μην κλάψετε για μένα. Δεν ήμουν θύμα, αλλά ήμουν μάρτυρας του δικού μου πολέμου και τον κέρδισα χωρίς να ρίξω ούτε μία σφαίρα.
Και σε ένα άλλο γράμμα εξηγούσα πως ήξερα τα πάντα. Πως αν κάποια μέρα κάποιος έβρισκε αυτό το σημείωμα, θα ήταν επειδή θα είχε χάσει τα πάντα, ακριβώς όπως έχασε και εμένα. Ο Έκτορας εκείνο το απόγευμα επέστρεψε στο σπίτι. Κάτι στο πρόσωπό του είχε αλλάξει, έδειχνε υπερβολική ηρεμία. Αυτή η ηρεμία που προηγείται της βίας. «Μαμά, αύριο θα έρθουν από την τράπεζα». «Α, ναι. Τι έκπληξη, παιδί μου». «Ναι, μαμά, χρειαζόμαστε μόνο την υπογραφή σου, τίποτα άλλο». «Μα φυσικά, βρε γέ μου. Για σένα, παιδάκι μου, θα υπογράψω ό,τι θέλεις». «Το ξέρα, ρε μάνα, ότι θα με καταλάβεις». «Γέ μου, σε παρακαλώ, εγώ καταλαβαίνω τα πάντα». Και όταν πήγε για ύπνο, εγώ έμεινα στην κουζίνα. Ο ήχος του ψυγείου γέμιζε τη σιωπή σαν υπενθύμηση. Σκέφτηκα τον άντρα μου που έλεγε πάντα πως υπάρχουν μάχες που κερδίζονται μόνο όταν ο εχθρός πιστεύει ότι έχει ήδη νικήσει. Αυτή η φράση με συντρόφισε. Με συντρόφευσε μέχρι την αυγή και όταν ο ήλιος άργησε να εμφανίζεται, έκανε τη μέρα να ξεκινά με μια ηρεμία ίσως τρομακτική. Ο Έκτορας είχε φύγει νωρίς να πάει στην τράπεζα μαζί με τη Βερόνικα. Άφησαν πάνω στο τραπέζι έναν φάκελο με έγγραφα, ο οποίος σύμφωνα με αυτούς θα έβαζε τα πάντα στη θέση τους. Και εγώ κάθισα μπροστά από το φάκελο χωρίς να τον αγγίξω, απλά τον κοιτούσα. Ήξερα πολύ καλά τι περιείχε. Την πώληση του σπιτιού μου, το κλείσιμο του λογαριασμού μου και το οριστικό τέλος της ανεξαρτησίας μου. Το καλύτερο απ' όλα όμως ήταν ότι πίστευαν πως όλα αυτά εγώ θα τα υπέγραφα με τα ίδια μου τα χέρια. Όταν επέστρεψαν, η Βερόνικα, η οποία φορούσε εκείνο το ακριβό άρωμα που πάντα μου προκαλούσε ναυτία, ο Έκτορας περπατούσε με την αλαζονία εκείνου που πιστεύει ότι έχει κερδίσει. «Μαμά, σήμερα είναι μια σημαντική μέρα», μου είπε. «Άντε βρε γέ μου, τι έγινε?» «Εδώ μανούλα, η υπογραφή σου και όλα τελειώσαν». Και τα χέρια μου έτρεμαν. Πήρα το στυλό, άνοιξα και προσποιήθηκα ότι τα διάβαζα, χωρίς να καταλαβαίνω τι λέει. «Αυτό τι είναι από την τράπεζα, παιδί μου?» «Ναι μαμά, εμπιστεύσουμε». «Ναι βρε γέ μου, σε εμπιστεύομαι, άλλωστε πάντα σε εμπιστευόμουν». Και έτσι υπέγραψα χωρίς να διαμαρτυρηθώ. Όπως ήταν φυσικό, η Βερόνικα χαμογελούσε. «Μπράβο βρε πεθερούλα μου που συνεργάζεσαι». Και έτσι μετά από όλα αυτά έφυγαν για να γιορτάσουν τη νίκη τους. Αποφάσισαν να πάνε να φάνε έξω, να το ρίξουν έξω και εγώ πήγα πολύ απλά στο δωμάτιό μου, άνοιξα το σιρτάρι της ντουλάπας και έβγαλα ένα αντίγραφο από τα πραγματικά έγγραφα. Αυτά που ήταν τα σωστά. Αυτά που μου είχε δώσει πριν λίγες μέρες ένας παλιόφιλος που τώρα είναι διευθυντής της τράπεζας. Στην ουσία, αυτά έδιναν σε μένα ό,τι μου ανήκει, πέρα από την αξιοπρέπεια, το σπίτι και το λογαριασμό μου. Ενώ εκείνοι υπέγραφαν τη δική τους απάτη, εγώ είχα ήδη ολοκληρώσει τη δική μου, μιας και ο παλιόφιλος θα είχε κάνει όλα αθόρυβα. Ξέρεις, όταν θα παρουσιάσουν αυτά τα έγγραφα, θα καταλάβουν ότι δεν ισχύουν. Και έτσι, αυτές οι κουβέντες ήταν που με έκαναν να κοιμηθώ εκείνη τη νύχτα. Βέβαια κάπου αργά το πρωί άκουσα τα γέλια τους. Η Βερόνικα έλεγε «Αγάπη μου, επιτέλους, αύριο το πουλάμε και γεια σας». «Ηρέμησε Βερόνικα. Πρώτα να μας τα μεταφέρει τα χρήματα, μην κάνουμε κανένα λάθος». «Ναι, αλλά η μάνα σου τι θα έχει πια?» «Η μάνα μου, τίποτα, τι να έχει». Και εγώ υποσχέθηκα στον εαυτό μου πως θα ήταν η τελευταία φορά που θα τον άκουγα να μιλά έτσι. Το πρωί έφτασε και σηκώθηκα. «Μαμά, σήμερα θα έρθει ο Μεσίτης», μου είπε ο Έκτορας. «Μεσίτης για ποιο λόγο, γέ μου?» «Για να κάνει μια εκτίμηση του σπιτιού». «Α, εντάξει. Έτσι θα μάθουν και πόσο αξίζει η ζωή μου, του είπα. «Έλα ρε μάνα, μην αρχίσεις τα ίδια τώρα, μην μου το χαλάς». «Όχι γέ μου, δεν στο χαλάω, απλά παρατηρώ και αναφέρω».
Η αλήθεια είναι πως εκείνο το απόγευμα ο Μεσίτης ήρθε. Άρχισε να τραβά φωτογραφίες, να κάνει ερωτήσεις και εγώ τον ακολουθούσα σιωπηλά. Όταν τελείωσε η συνάντηση, η Βερόνικα υπέγραψε μερικά χαρτιά και τον ξεπροβόδισε στην πόρτα για να τον αποχαιρετήσει, ενώ ο Έκτορας έμεινε πίσω για να τα ελέγξει. «Γεια μου, είσαι ευχαριστημένος τώρα?» του είπα. «Εννοείται ρε μάνα, αυτό θα μας δώσει μια καλύτερη ζωή». «Σε σένα ή σε μας?» «Σε όλους». «Εγώ όμως που θα ζήσω παιδί μου?» του είπα. «Έλα ρε μάνα, στο γυροκομείο που σου έχω πει». «Α, κατάλαβα. Φιλόξενο, «Εννοείται ρε μάνα, είναι πολύ φιλόξενο». Και η σιωπή μου μετά ήταν η απάντηση στο γιατί με ρώτησε «Γιατί έχεις πρόβλημα?» Η αλήθεια είναι πως τον κοίταξα και δεν έβλεπα πια αγάπη στο πρόσωπό του, παρά μόνο μια μάσκα φιλοδοξίας και πίσω από αυτή τη μάσκα μια σκιά που δεν αναγνώριζα. Όταν η νύχτα έπεσε, κλείστηκα στο δωμάτιό μου. Έβγαλα ένα σημειωματάριο και έγραψα μια μόνο φράση. «Η εξουσία δεν ανήκει σε αυτόν που διατάζει, αλλά σε αυτόν που ξέρει να περιμένει». Μετά από λίγο άνοιξα το ράδιο να χαλαρώσω. Το επόμενο πρωί ο Έκτορας, ο γιος μου, έλαβε ένα τηλεφώνημα. «Τι εννοείται τα έγγραφα δεν είναι έγκυρα? Μα αυτό είναι αδύνατο». Κι εγώ έκπληκτη πετάχτηκα από το δωμάτιό μου και τον κοίταξα. «Γεια μου, συμβαίνει κάτι?» «Ρε μάνα, η τράπεζα λέει ότι τα έγγραφα είναι στο όνομά σου και ότι δεν μπορώ να κάνω καμία ενέργεια χωρίς την έγκρισή σου». «Μα πώς?» του είπα, «μήπως έγινε κάποιο λάθος?» «Μάνα, τι έκανες?» «Τίποτα γέ μου, δεν υπέγραψα αυτά που μου έδωσες, αυτό δεν ήθελες». «Έκτορα, ο Μεσίτης τηλεφώνησε και είπε ότι η πώληση ακυρώθηκε», είπε έντρομη τώρα η Βερόνικα. «Γιατί?» «Γιατί λέει το ακίνητο είναι καταχωρημένο ως προστατευόμενο από ένα ίδρυμα». Το πρόσωπο του γιού μου παραμορφώθηκε. Οι φλέβες στο λαιμό του ξεχώρισαν σαν ξερά κλαδιά. Χτύπησε με δύναμη το τραπέζι, πέταξε τα χαρτιά και φώναξε τόσο πολύ. Όμως, τι να του πω εγώ? Γιατί το επόμενο πρωί έφτασε. Φωνές παντού. «Τι πήγες και έκανες ρε μάνα, μίλα κανονικά». «Γε μου, σταμάτα να μου φωνάζεις, τι έκανα?» «Έλα τώρα, μην κάνεις την άθωα. Η τράπεζα μπλοκάρει λογαριασμούς. Δεν έχω πρόσβαση στα λεφτά». «Μα δεν ξέρω βρε παιδί μου τι εννοείς. Μήπως η τράπεζα έχει κάποιο πρόβλημα?» «Μανά, τους τηλεφώνησες, Έκανε τις διαδικασίες πίσω από την πλάτη μου?» «Γεια μου, δεν ξέρω γιατί μιλάς. Σου είπα, εγώ είμαι μια γριά γυναίκα, δεν καταλαβαίνω από διαδικασίες». Ήταν κόκκινος. Ήταν εξωφρενών. Έκτορα, η τράπεζα ανέφερε παράτυπες κινήσεις. Υπάρχει καταγγελία για πλαστογράφηση». Και ο Έκτορας πάγωσε. «Σου είπα ρε Έκτορα να τα προσέξεις αυτά?» «Αυτή. Εσύ ρε γριά τα σχέδιασες όλα?» Κι εγώ απλά χαμογέλασα. «Ναι γέ μου, εσύ τι νόμιζες, θα σε άφηνα έτσι?» «Τι είπες μάνα?» «Είπα ναι, ότι εγώ τα σχεδίασα. Από την ημέρα που μου πήρες τα κλειδιά». Και η σιωπή έπεσε σαν πέπλο. «Μα δεν μπορεί. Με τι τρόπο το έκανες?» «Αχ, αγάπη μου», του είπα. «Όταν μια γυναίκα περνά 70 χρόνια μόνη της, μαθαίνει να κάνει πολλά πράγματα». «Πας καλά ρε μάνα, μας κατέστρεψες. Μας άφησες ταπεί». «Όχι γέ μου. Γιατί το λες αυτό, δεν σας κατέστρεψα. Εσείς μόνοι σας το κάνατε. Ήταν για το καλό σου. Έτσι δεν μου έλεγες? Και εγώ για το δικό σου καλό το έκανα». «Γιατί το καλό μου δεν είναι τα χρήματα. Είναι το να μην χρειάζεται να κοιτάζω το γιο μου και να νιώθω ντροπή. Και τα μάτια σου τώρα τα βλέπω να έχουν οργή. Θες να με χτυπήσεις, Όμως η Βερόνικα καταλάβαινε τι μπορούσε να γίνει και μπήκε στη μέση. «Έκτορα, μην το κάνεις. Σταμάτα κι εσύ». Και την έσπρωξε.
«Ακριβώς αυτό», του είπα. «Βλέπεις, γιε μου, αυτό έκανες με τη ζωή σου. Έγινες αυτός που ορκίστηκες να μην γίνεις. Ένας βίαιος άντρας τυφλωμένος από τη φιλοδοξία». Και η Βερόνικα σηκώθηκε κλαίγοντας. «Σταμάτα και εσύ να του δίνεις εντολές. Παλιόγρια, εσύ τα κατέστρεψες όλα». «Βερόνικα, τι είναι αυτά που λες?» «Εγώ πολύ απλά σου πήρα αυτό που δεν ήταν δικό σου. Θα μου το πληρώσεις αυτό, μωρή». «Θα καλέσω την αστυνομία». «Ακριβώς», τους είπα. «Πολύ καλή ιδέα. Ας ελέγξουν και τα έγγραφα». «Βερονικά, τι θα κάνουμε τώρα?» Τι θα κάνετε, Έκτορα μου, αφελήσισουν». «Ρε εσύ, Έκτορα, αυτή θα έκανε όλα. Σε τούμπαρε». Και τότε η Βερόνικα, πανικοβλημένη, έβαλε τα κλάματα. Δεν το κρύβω πως ήταν ο πιο γλυκός ήχος που είχα ακούσει εδώ και χρόνια. Ο Έκτορας έπεσε πίσω σε μια καρέκλα. Το βλέμμα του χαμένο. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό τον είδα ευάλωτο. Δεν τον είδα στον περήφανο άντρα που με ταπείνωσε, αλλά στο παιδί που κάποτε έκλαιγε στην αγκαλιά μου. «Γιατί το έκανες, ρε μάνα, αυτό?» «Γιατί με άφησες χωρίς τίποτα», του είπε. Του είπα, «Ήθελα μόνο να σε βοηθήσω. Δεν ήθελες να κατακτήσεις αυτό που έκτισα με τη ζωή μου. Αυτό, γιε μου, δεν είναι βοήθεια, αλλά κλοπή». Και τα δάκρυα άρχισαν να τρέχουν. Παρόλο που πονούσα που τον έβλεπα έτσι, δεν του πλησίωσα, γιατί λίγες ώρες αργότερα η αστυνομία έφτασε. Η Βερόνικα προσπάθησε να με κατηγορήσει, αλλά μάταια. Τα έγγραφα μιλούσαν από μόνα τους. Η αστυνομία πήγε πρώτα τη Βερόνικα, η οποία φώναζε, έκλαιγε, έβριζε, και ο Έκτορας προσπάθησε να τους σταματήσει. Όμως τον ενημέρωσαν πως και αυτός πρέπει να τους ακολουθήσει, και τότε ο Έκτορας με κοίταξε. Ήταν ένα βλέμμα που δεν θα ξεχάσω. Δεν ήταν μίσους ή αγάπης, παρά μόνο κενό βλέμμα, σαν να έχει ξαφνικά καταλάβει τι έχασε. Όταν το σπίτι έμεινε σιωπηλό, εγώ κάθισα ξανά μπροστά από το ψυγείο. Άνοιξα την πόρτα και μέσα βλέπω ακόμα εκείνο το κομμάτι χαρτί που περιείχε τα στοιχεία που είχα βρει. Ήταν σαν να έβλεπα το παρελθόν να λιώνει μπροστά μου. Πήρα πλέον ελεύθερη το τηλέφωνο, τη γειτόνισσα. «Είσαι καλά?» μου είπε. «Ναι», της είπα. «Τελειώσαμε. Νιώθω καλύτερα από ό,τι ήμουν εδώ και χρόνια». «Και τώρα, ρε φιλανάδα, τι θα κάνεις?» «Θα ζήσω», της είπα. «Έτσι, το αξίζεις», μου είπε. Και κλείσαμε το τηλέφωνο. Πριν πέσω για ύπνο, κοίταξα τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Για πρώτη φορά, μετά από πολύ καιρό, τον αναγνώρισα. Όχι τη γυναίκα που ήταν αδύναμη ή τη μάνα που είχε ξεχαστεί, αλλά μια γυναίκα που επέζησε από όλα, αλλά και που χωρίς να χύσει ούτε σταγόνα αίμα, πέτυχε μια νίκη σε έναν πόλεμο. Έγραψα μια τελευταία φράση στο σημειωματάριό μου. Τελικά δεν φώναξα για να με ακούσουν. Έμεινα σιωπηλή και αυτή η σιωπή ήταν η εκδίκησή μου. Έζησα το φως, κοιμήθηκα, σαν κάποιος που επιτέλους μπορεί να κλείσει τα μάτια του χωρίς φόβο. Έχουν περάσει 3 εβδομάδες από εκείνη την ημέρα, από τότε που η αστυνομία πήρε τον Έκτορα και τη Βερόνικα και από τότε που οι φωνές τους γέμιζαν το σπίτι και όλη η γειτονιά πλέον έμαθε την ιστορία μου. Το σπίτι ανήκει σε εμένα. Η σιωπή που πριν με πονούσε τώρα με προστάτευε. Ήταν η ασπίδα μου, η ηρεμία μου, ο τρόπος μου να αναπνέω χωρίς φόβο. Κάθε μέρα ξυπνούσα νωρίς, ετοίμαζα τον καφέ μου και άνοιγα τα παράθυρα για να μπει ο ήλιος. Οι κουρτίνες κουνιόντουσαν ξανά. Οι πίνακες που ήταν πριν κρυμμένοι επέστρεψαν στη θέση τους και το άρωμα του γιασεμιού γέμισε ξανά τις γωνιές του σπιτιού. Ήταν σαν ο άντρας μου να με συνόδευε ξανά, να περπατούσε στους διαδρόμους και να μου χαμογελούσε σε κάθε ακτίνα φωτός. Μερικές φορές κάθομαι στη βεράντα και κοιτάω τον κήπο μου. Μπορεί να με παίρνουν τα κλάματα, αλλά δεν είναι από οργή, αλλά από ανακούφιση, γιατί μετά από πολλά χρόνια και για πρώτη φορά η ζωή ανήκει σε εμένα. Και κάπως έτσι αυτή η ιστορία φτάνει στο τέλος της.
Ήταν μια ιστορία που μπορεί να ξεκίνησε με μια ταπείνωση, αλλά στην ουσία τελειώνει με μια σιωπηλή νίκη. Πολλές φορές δεν λέμε ότι όταν κάποιος σκάβει το λάκκο του αλουνού, θα πέσει ο ίδιος μέσα. Ανυποψίαστη εδώ, ο γιος της, η νύφη της έπεσαν στο λάκκο που έσκαβαν. Ξέρετε, πολλές φορές σε αυτή τη ζωή, ο καθένας στο τέλος θα πάρει αυτό που του αξίζει. Και αν δεν το έχει πάρει τη στιγμή που εσείς πιστεύετε, μην ανησυχείτε. Θα έρθει η ώρα. Γιατί για όλους υπάρχει. Κανείς δεν θα χαρεί για πάντα. Πιστέψτε με. Αν βέβαια δυσκολευτείτε ποτέ, κοιτάξτε μέσα σας. Δείτε πόσο δύναμη αστήρευτη έχετε. Θα καταλάβετε ότι σε αυτή τη ζωή κανένας δεν είναι αδύναμος και κανένας δεν αξίζει να του φερθούν με αδυναμία, με ταπείνωση, να του πάρουν την αξιοπρέπειά του. Όλοι αξίζουμε. Αν μέσα σε όλα αυτά δυσκολεύεστε ακόμα, κοιτάξτε ψηλά. Ο Θεός είναι μεγάλος και ο Θεός έχει μια αγκαλιά για όλους. Αν θέλετε τώρα αφήστε ένα σχόλιο για αυτή την όμορφη και πολύ ιδιαίτερη ιστορία. Εγώ κάπου εδώ πραγματικά θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου που σε ακόμα μία ιστορία ήσασταν μαζί μου εδώ. Ειλικρινά σας ευχαριστώ και θα ήθελα να ανανεώσουμε το ραντεβού για την επόμενη καθημερινή μας ιστορία, αυτή της διπλανής πόρτας. Να είστε καλά.